Δεν θα με ξεχάσεις. Θέλω να ζήσω, να ξαναγαπήσω, να είμαι άνθρωπος κανονικός και με τους φίλους να και να τίνω αυτά τα γράμματα και λέει δεν τζάω. Unfabulous. Ποιος είναι αυτός που θέλει να μπει πρωί-πρωί? Αχ, μια σου μίλητο μου. Κολλιά, δεν πας να σύρεις το χορό? Άντε αγόρι μου. Άντε αγορίνα μου να σύρεις το χορό. Πρωί-πρωί. Άντε αγόρι μου να σύρεις το χορό. Άντε να σύρεις το χορό. Θέλω να ζήσω, να ξαναγαπήσω, να είμαι άνθρωπος κανονικός. Δεν θέλω ρε κόλλια να σε βάλω, δεν έχουμε τα ίδια ενδιαφέροντα. Τι να πούμε? Καλημέρα, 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 καλημέρα. Για μένα, δεν ξέρω εσείς πότε έχετε σηκωθεί. Θέλω να ζήσω, να ξαναγαπήσω, να με... θα το κάνω... καλησπέρα σας, καλησπέρα εις τα γκροπουλάκια μου. Πώς είστε? Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Δεν θέλω να με θέλεις αυτή τη στιγμή. Εσύ είσαι λίγο άρρωστη. Γιατί καλέ, τι έπαθες? Με βγάζουνε 50. Ναι. Καλέ, γιατί μόνο 50? Βάλτε ακόμα κάτι παραπάνω. Ο γιος είναι λεβέντης. Ναι, το είδα. Έχει πάρει μια φωτογραφία που είμαι έτσι. Έτσι στο κρεβάτι στα πλάγια, ναι, έτσι. Και έχει πέσει όλη η μούρια έτσι. Για να πει, λέει, ότι είμαι... Αφήστε την καημένη σας παρακαλώ. Κάτι πρέπει να πει. Να δικαιολογήσει τα μαραμένα της χρόνια. Αφήστε τη τώρα. Άστη να λέει ότι είμαι όχι 50, 150. Αφήστε τώρα το τσόκαρο. Ναι. Τα χρόνια τα δικά της τα θέλει. Ο αστυνόμος Θεοχάρης. Τι θες βρε Θεοχάρη μου? Δεν θέλω συλλήψη σήμερα. Να ζήσω, να ξαναγαπήσω, να είμαι κανονικός και με τους φίλους μου. Είσαι παράνομο άτομο. Είπες για συλλήψεις, λέω είσαι παράνομη. Αυτός είναι ο πρωί-πρωί, δεν θέλω συλλήψεις. Εγώ μάθα ότι έχεις λευκό ποινικό μητρό. Όχι, ναι, δεν θέλω συλλήψεις, δεν λέω για μένα, γενικά λέω δεν θέλω συλλήψεις. Αφού εγώ είμαι ο νόμος, ποιος θα κάνει τη σύλληψη σε σένα? Κανένας, δεν σε ακουμπάει κανένας σε σένα.
Κάτσε το βρει, να πίνω καφέ πρωί-πρωί. Τι έγινε, κάτσε μου ρε, να πίνω. Λοιπόν, ο Τάτσης είναι κότα μεγάλη. Μεγάλη Ναι, κότα ο πες Κολομπαράς. Είναι πες τα, μεγάλη πες. κοτάρα, είναι μέσα. Δεν ξέρω, ναι. Τι φοβήθηκε, να καταλάβω τι. Λέω τι φοβήθηκε ο Κολομπαράς, τον έπαιρνα 3 ώρες τηλέφωνα και ούτε φωνή ούτε ακρόαση. Α, το ξεφτύλα. Και μου βάζετε με ένα χέρι με τη Μαρία ότι τι θα πάω να κάνω εκεί και τι τον θέλω και έτσι και αλλιώς. Εγώ πήγα. Α, το ξεφτύλα. Σου είπα να βοηθήσεις, δεν βοήθησες όμως. Βοήθησα, ξέρεις τι μου είπε. Τι, Έχω πάρα πολύ, μου λέει, δουλειά. για Έτσι μου είπε, ξαναπες, δεν άκουσα αγάπη. Μου λέει, έχω πάρα πολύ δουλειά. Τι δουλειά είχε. Στα αγροτικά, στα χωράφια. Αφού την Κυριακή το πρωί έριχνε καρέκλες στα Γιάννενα. Α, ναι, τότε με κορόιδεψε και εμένα. Βέβαια. Τότε με κορόιδεψε Βέβαια. και εμένα. Βέβαια. Πρέπει να έχει ποινή ο Κολομπαράς, να ξέρεις. Δεν ξέρω πώς πρέπει να συμφωνήσουμε όλοι εδώ μέσα, ποια θα είναι η ποινή του. Μάλλον θέλει την απόκρυψή του για 2-3-24 ώρα δικά σου. Αυτό θα τον πονέσει, νομίζω. Α, τεμπέλης είναι. Παιδιά, δικάστε τον, τι να σας πω. Εσύ θα βοηθήσεις αυτό ή όχι. Εξαρτάται. Εξαρτάται από τι. Τι δίκη θέλετε να του κάνετε. Όχι δίκη ρε παιδί μου, έτσι μια πινούλα. Λίγη, χαλαρή. Σμαρτάκι βλέπω έχεις, πού πας με το σμαρτάκι σου. Δεν έχω σμαρτάκι. Τι είναι αυτό, σας σμαρτ φαίνεται. Πώς είναι smart, αφού έχω πίσω καθίσματα. Έτσι που το βλέπα, έτσι που το έδειχνες, έλεγες να μην έχεις καθίσματα ένα από πίσω. Είχαμε παλιά, αλλά δεν άντεξε. Θέλω να ζήσω, να ξανά. Γιατί σου κόλλησε αυτό από την ώρα που έχεις ξεκινήσει. Το άκουσα πρωί-πρωί στο ράδιο, πρωί-πρωί. Το άκουγα στο ράδιο πριν. Ναι, κάπως έτσι γίνεται. Όχι, λέω μήπως έχει κάποιο νόημα ρε παιδί μου. Όχι, καλέ, κόλλησε επειδή το άκουσα στο ράδιο. Ο Κολομπαράς δεν είναι μέσα, ή είναι, γιατί δεν μπορώ να δω σχόλια. Είναι μέσα. Κωνσταντίνος 155 λέει γιατί θα δικαστεί από το λαό. Ποιος Δικός μας ο Κωνσταντίνος, για τον Κολομπαρά λέει. Α, για τον Κολομπαρά λέει. Κολομπαράς χωρίς να... Κολομπαράς και εξαφανίζεται, τα βλέπεις. Τα βλέπω. Εμάς το παίζει και μάγκας βαρύς. Και δεν θα του έκανα και κάτι. Τι φοβήθηκε, μήπως θα πάρω απαγωγή. Δεν νομίζω. Είμαι και εσάς σαν μια μύδη. Με στίβει δηλαδή άμα με πιάσει στα χέρια του. Πολύ αδύνατα είναι. Υπάρχουμε κι εμείς. Άκουτε, τουλάχιστον λέει ο Τάκης τα λέει, δεν είναι κρυφός. Δεν άκουσα. Τουλάχιστον λέει ο Τάτσης τα λέει, δεν είναι κρυφός. Του γράφει κάποιος εδώ μέσα. Ναι, πού κολλάει αυτό, γιατί τι είμαστε, ο μπαμπάς και η μαμά του Τάτσι, ενδιαφερόμαστε αν τα λέει δεν τα λέει. Προσωπικό του είναι αυτό, δεν δικό μας. Ναι. Έχω άδικο. Το... Τι ψάχνεις? Δεν ψάχνω, πάω να πάρω το μικρό από το μάθημα. Α, έχεις και παιδιά, Έναν έχω.
Απλώς εδώ στη Λευκάδα πετάγονται σαν μαλάκες. Από εδώ και από εκεί είναι όλοι στουρνάρια στην οδήγηση. Με έχουν τρακάρει 3 φορές. Τρίτε. Δεν είδε. Γιατί άνοιξες live, δεν σε βλέπω ρεξάτη. Καφέ πίνω καλέ, τι θες να λέω πρωί-πρωί, έχει σηκώθει εδώ και 2 ώρες, τώρα ξυπνάω εγώ. Α, τώρα ξεκινάς. Ωραία. Σ' αφήνω για κανένα 10 λεπτό και αν είσαι μέσα ξαναμπω. Οκ. Φιλάρες, καλημέρα. Τι κάνουμε? Η κυρία Φρυγανιά ποια είναι παρακαλώ, η κυρία Φρυγανιά. Τι είναι αυτό που λέει εδώ πάνω. Ρατζάση. Η κυρία Φρυγανιά ποια είναι. Εγώ είμαι Φρυγανιά. Θα ήθελα παξιμάδι πιο πολύ, όχι Φρυγανιά. Δεν μ' αρέσει η Φρυγανιά. Το παξιμάδι είναι καλύτερο. Θέλω να ζήσω, να μου κόλλησε αυτή η μαλακία, αναβήσει. I'm fabulous. Ακριβώς. Όχι, πιο μάνα το κριτικό. Έχει κάτι παξιμάδια κριτικά αγάπη που χωρίς να είναι μάτιες. Έχει κάτι παξιματάκια κριτικά. Τα κάνει τάκο. Πας μωρή Κλέρι. Μπιλ Χουλ. Άκουμε λίγο. Μην το πας λαού, μπες στο θέμα. Πριν σε διώξω. Κατευθείαν, δεν χρειάζεται να μπαίνεις σιγά σιγά να το πας στο θέμα. Φαντάζομαι ποιος μπορεί να είσαι. Μπες στο θέμα κατευθείαν. Αν νομίζεις θα χαλαστώ, είσαι γελασμένος. Μπαίνεις στο θέμα σου, λες αυτό που θες να πεις, να υποστηρίξεις το γεράκο, το χοντρό το γεράκο, ή αν είσαι εσύ ο γεράκος, σε διώχνω και άστε τώρα το πας λαού από εκεί. Θέλω να ζήσω, να ξαναγαπήσω. Άσε με τώρα γιατί περνάω ότι είμαι τώρα 50 χρονών, δεν μπορώ. Άσε με τώρα, μη με ταλαιπωρείς κι εσύ. Και άμα κάνω ένα lifting θα δείχνω 30. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Ακόμα δεν σηκώθηκα. Έλα μωρή Όλγα, τι μου στέλνεις εδώ πέρα, χτυπάει και εδώ πέρα. Κοίτα την κατέ, χτυπάει και εδώ και βγαίνει.
Η Γιατζόγλου έχει μια φωτό από τον εμφύλιο. Ποια είναι η Γιατζόγλου? Εννοείται πως σιδερώνεται καλέ το δέρμα όταν κατσιάσει. Αλλά τώρα δεν μπορώ να κάνω λήφτη. Δεν έχω δέρμα για να τεντωθεί. Δεν έχω ξεχυλωμένο δέρμα για 50. Δεν έχω δηλαδή και να θέλω δηλαδή. Δεν έχω δέρμα να κάνει lifting. Γιατί θα παραμορφωθώ. Οπότε τι να κάνω, να βγάλω το φρύδι? Να βγάλω τα φρύδια μου. Και πού να τα πάω? Να μην έχω φρύδια? Α, θες να με βγάλεις μπαζόλα εσύ? Το φρύδι, αγάπη μου, είναι δικό μου. Δεν είναι ζωγραφιστό. Κοίτα, το φρύδι είναι δικό μου. Το βλέπεις? Μη με μπερδεύεις με άλλη με τα ζωγραφιστά τα φρύδια. Είναι δικό μου φρύδι, τρίχα. Μην μπερδεύεσαι, μην μπερδεύεσαι μόνο. Με έχεις μπερδέψει με άλλη. Με έχεις μπερδέψει με τη χοντρή. Μην μπερδεύεσαι. Με το ζωγραφιστό το φρύδι. Να έχει μπερδέψει με αυτή με τα ζωγραφιστά τα φρύδια και το φακό το κινέζικο με 1 ευρώ. Με αυτή με μπερδεύει. Μπορεί να είναι και αυτή. Για, εντάξει τώρα, αφήστε τώρα τον αυτόν που θέλει να μπαίνει μέσα εδώ να λέει βγάλει το φρύδι και καλά του ότι είναι ζωγραφιστό και παπαγιά στον γαμάει τώρα. Πείτε μου λίγο, εχθές τι παριστάνει ότι έχει και γκόμενο? Ποιος παριστάνει ότι έχει τάτσι? Τάτσι σε πάνε πηδιώντας. Τάτσι αγόρι μου. Τάτσι αγορίνα μου. Τάτσι. Θα φας πολύ μπάρα, Τάτσι. Καλησπέρα, καλησπέρα. Θα φας πολύ την μπάρα. Σε ψάχνει ο Θεοχάρης. Ναι, Τάτσι. Μωρή Ρουμπίνα, δεν έχω την όρεξή σου σήμερα. Έχεις εισάξει από χτες, θες πολλά παιχνίδια. Πήγε να φέρω το καφεδάκι μου. Πήγε να φέρω το καφεδάκι μου. Πήγε. Τάτσι θέλει να μπει ο Τάτσις μέσα. Τι θέλει? Θέλω να σβήνω, να ξαναγαπήσω, να το πως κάνω. Δεν ξέρει μαλάκα και σε ψάχνω αστυνόμος και ο Χάρης. Τι να κάνω, χτες είχα δουλειές. Σήμερα που είναι, είμαι εδώ. Τι δουλειές είχε? Έβρεχε πάρα. Εχθές έβρεχε, λέει, πάρα πολύ. Πού τις είχε τις δουλειές? Δεν ξέρω πόσα γιγαμπάι έχω. Αν δεν γιγαμπάι, πού ήσουν αυτές? Ναι, δεν ξέρω πόσα. Ο αστυνόμος και ο Χάρης έψαχνε χθες. Εχθές καθάρισα το κουτέτς. Α, τι καθάρισε το κουτέτς? Το κουτέτς βέβαια, μου κάτι κόντες κάτω, πήγα να τις καθαρίσω. Πόσο καθάρισε? Έκανα λίγο τον κήπο.
Έχω κάτι κόντις εκεί μέσα στο χωράφι. Θα πάω την επόμενη φορά να σας δείξω που έχω τις κόντις. Ρε, πόσες ώρες καθάριζες το κοτέτσι που σου λέει ο άλλος από χθες? Πόσες ώρες? 2 ώρες. Ήμουν στο χωράφι. Ωραία, και μέσα στις 2 ώρες δεν μπορούσες να βρεθείς με τον Θεοχάρη? Και σήμερα μα είναι. Σήμερα έχω χρόνο. Σήμερα που έχει φύγει. Σήμερα που έχει φύγει. Τι να κάνω εγώ τώρα. Είναι και τα πρέπει να κάνουμε και τις δουλειές. Τι να κάνω εγώ. Ναι, που σου λέει ο άνθρωπος, θέλω να σε βρω, να σε δω, να σε γνωρίσω από κοντά. Και σήμερα μωρή κότα. Μωρή Κοκότα. Κοκότα. Ναι. Μη μου δείχνεις τον κόπρο σου. Είναι σκυλάκι, δεν είναι κόπρος. Μάλιστα. Έψαχνε ο Θεοχάρης. Έχουμε και δουλειές, αγάπη μου γλυκιά. Ναι. Έτυχε να έχω δουλειές. Τι να κάνω εγώ τώρα δηλαδή. Έτυχε. Να παρατήσω τις δουλειές. Οι δουλειές είναι δουλειές. Ναι. Κάτσε να πάρω τη βλεφαρίδα μου. Βάλε λίγο βλεφαρίδα, ναι, μου αρέσει. Τι ωραία είναι η φύση ρε παιδί μου, το δέντρο από πίσω. Είναι ωραία έτσι, μου αρέσει. Στη φύση. Σου αρέσει το από πίσω, Η φύση μου αρέσει, όχι το από πίσω. Και το από πίσω. Είναι φυσικό. Ναι, μου αρέσει τη φύση γιατί έχει ένα ωραίο περιβάλλον, τη βρίσκει στη φύση. Καβλώνουν πόλωση το από πίσω, Καβλώνουν πολλά πράγματα εδώ πέρα. Τα πάντα. Παραφή σε σέλγια. Όχι. Δουλευταράδες στα Γιάννα. Όχι, είμαστε δουλευταράδες στα Γιάννα, αγάπη μου γλυκιά. Δεν είμαστε όλη μέρα να καθόμαστε. Εσύ είσαι πάρα πολύ δουλευταρά στα Ιωάννινα. Τυχαίνει να δουλεύουμε άλλες φορές και άλλες φορές δεν δουλεύουμε. Καθόμαστε. Ναι. Το δέντρο από πίσω ρε, ναι ρε. Έλα να παίξουμε Μαρία οι δυο μας εδώ στη φύση. Έχει και λιμνάκι εδώ άμα θέλεις. Θα κάνουμε και μπάνιο οι δυο μας. Θα περάσουμε πολύ όμορφα. Είμαστε πολύ εδώ για την πισίνα, είναι πολύ ώρα. Θα ζεστάνει και ο καιρός. Ο Τάτσης σήμερα με ήλιο δεν δούλευε και την Κυριακή με βροχή δούλευε, ρε. Ναι. Όχι ρε, αστυνόμοι ήμουν κάτω το χωράφι ρε. Έπρεπε να καθαρίσω κότης, να καθαρίσω να κάνω. Ας μαλακίες. Δηλαδή δεν μπορούσες 10 λεπτά να βρεις, δηλαδή. Είμαι κουρασμένος βρε. Δηλαδή αν σου έδινε κανένα το λοκό του, θα έτρεχες. Επειδή δεν θα έδινα λοκό, δεν ήρθες. Τέτοιος είσαι. Όχι, ότι λοκό δεν θα πήγαινα. Τέτοια κούραση που έχω, εγώ δεν μπορούσα. Καλά. Μαρία, τι έγινε? Πάλι πρόβλημα το κινητό, Μαρία. Πάλι γυρνάει, σήμα καμπάνα. Σήμα καμπάνα. Θέλω να κάνουμε πλάτα πλούτσα εδώ θα σε θέλω Μαρία, περίμενε. Εδώ σε θέλω, έλα Μαρία, εδώ θα κάνουμε πλάτσα πλούτσα, εδώ. Εδώ. Η κυρία της Λίμνης θα γίνει, Μαρία, η κυρία της Λίμνης. Ναι. Τον Κύκνον, εύκει, ένα χάθη να πάει. Δεν έχει. Ρίξε ρε γύρω τη λίμνη ρίξε. Πες μας και την ιστορία, Τάτσι. Κάνε λίγο ιστορία εδώ στον κόσμο. Ορίστε. Ήταν ωραία παλιά εδώ, αλλά βέβαια τώρα το έχουν αμιλήσει πολύ. Τώρα αν το φτιάξουν, βέβαια. Την Τάνια την κάλεσες, Ιωάννινα, την έχεις καλέσει? Και θα πει. Όχι, άμα έρθει. Άλλο για την Τάνια, ναι ρε παιδί μου, θα τη βρούμε τη δουλειά, άμα έρθει η Τάνια, εντάξει. Εγώ δεν είπα ότι άμα έρθει. Και γουρουνάκια και απ' όλα και πρόβατα και τα πάντα όλα. Εγώ δεν είπα αν έρθει, αν έρθει ξέρει το δρόμο μόνος, δεν χρειάζεται. Αλλά λέω την κάλεσες εσύ, την έχεις καλέσει? Όχι. Θα βλέπεις Τάνια τι είναι. Άστα να πάνε. Έκανα και τον διαλύτη. Τη λίμνη, σε έχουμε μάθει. Τα μόνο ρε είναι, γνωρίς τώρα. Γνωρίστε. Ωραία λίμνη. Θα δείξω εγώ λίγο θάλασσα.
Αν και είμαι ψηλά. Η λίμνη του είναι πιο ωραία. Μπα. Είναι το περιβάλλον, βρε, να ηρεμείς λίγο. Η λίμνη αυτό δεν είναι είναι καλύτερη το- από εδώ, 1000%. Κοίτα τι ωραίο. Εντάξει, ναι, αλλά κοίτα τι ωραίο τοπίο. Δεν ξέρω γι' αυτό τη λίμνη σου είπα. Άσε ρε και τώρα, δεν ξέρω, κάτσε να βλέπω Δεν τη λίγο θέλουμε τη τα φάτσα να μούτρα μην σου. πούμε. Τα μούτρα σου τα έχουμε βαρεθεί, Γίνα- ξέρουμε ποιος είσαι. Άσε ρε, τα Γίνα- τα μούτρα βαρεθήκατε εδώ μέσα. Κάτσε να σε βγάλω, δείξτε λίγο τη λίμνη να δω, να θαυμάσω αυτό το Όχι. υπέροχο τοπίο. Τη Μούρση την έχουμε δει, μητόγκας με μαύρα βαμμένα μουσια είσαι. Πω, υπέροχο τα δέντρα, κοίτα πως τι πάνε πάνω, σαν φωτίζουν πάνω στη λίμνη τα δέντρα. Ζήλεψε το. Δεν ξέρω να δείξω και τα ψάρια που έχει μέσα. Ήθελα- Χιλώνες. Έχει και Χρυσόψαρα. χιλώνες. Ήθελα να ήμουν εκεί. Έχει και χιλώνες. Έχει και χιλώνες, ναι. Έχει και χρυσόψαρα. Άσχο. Τα είχαμε ρίξει με κάτι παιδιά εδώ. 2 ρίξαμε και έγινε αναγγέλνη ολόκληρο. Αλήθεια, πήγαινε κοντά να τα δούμε ρε γύφτο, φαίνονται. Γάμο. Και οικολόγος, Περίμενε. και οικολόγος ο Τάτσης, και οικολόγος. Περίμενε, να. Τώρα λείπει και ο Λατραπάκια. Μινάς και να δείξει και λίγο Νέα Υόρκη και δέσαμε. Ναι, ναι, να δούμε Νέα Υόρκη. Εδώ. Αλλά έχει κάτι πολύ στάθμη, ρε παιδί μου. Κάτι έχει γίνει από κάτω. Γιατί δεν φέρνετε κουβάδες με νερό. Θα λιώσουν τα χιόνια Τάτσι και θα ξανανεύει. Κάτι έχει γίνει, δεν ξέρω τι. Α, και εδώ πιο, δεν μπορώ να πω πιο μέσα γίνει ο Λούτσα. Χιλώνες έχει Γιατί εκεί, δεν φέρνετε χρυσόψαρα. κουβάδες με νερό. Τι? Μωρή Μαρία, μπαίνεις και φεύγει το. Τι μάνα και έχεις κάνει αυτό το κινητό. Είναι Γιατί το δεν- καινούριο ρε, είναι το καινούριο, το καλό. Α, είναι το καινούριο. Έχει και κάτι ψάρια, να τα μεγάλα. Α, εύκαγα μου. Το είδα, Πιάσε το ένα ρε είδα, Τάτσι το με τα είδα. χέρια. Να σου πω, γιατί δεν φαίνεται με τη σωλήνα να γεμίσετε τη λίμνη. Έτσι. Δεν γίνεται αυτό, ρε. Βγάλε τη δικιά σου σωλήνα. Α, πού, δε, θέλει τόσο νερό εδώ. Για να πετύχει. Πρέπει μέχρι 2 χρόνια για ακόμα δεν θα γεμίσει. Για να Εδώ, πετύχει δηλαδή, τα είναι, ναι. ψάρια. Ψάρια να φέρει κάτω. Χρυσόψαρα. Ωραία τα πουλάκια όμως Τάτσι μου, πήρες την καφεδάρα σου εκεί, τα πουλάκια τσιου, Εδώ τώρα, τσιου. ναι, εδώ είναι ότι κάνω διαλογισμό τώρα, ρε. Έτσι, Κάνει τι καιρινό. σκέφτεσαι, τι σκέφτεσαι, για πες μας. Τίποτα, απλώς κάνω αναπνοή. Ναι, Μισή αναμένω. ώρα αυτό είναι. Ματσακονι... Ματσακονιάζεσαι κιόλας εκεί, έχεις ματσακονιαστεί εκεί. Εσύ τι Όχι, λες, όχι, όχι. εσύ τι λες, θα τον έχει κάνει τυρόγαλο εκεί πέρα στη φύση, θα τον κάτσει με τον καφέ. Υπάρχουν και παιδιά εδώ, ρε, πάτε καλά. Δεν είπαμε τέτοιες ώρες, Τάτσι, προς Θεού. Θα τον κάτσει εκεί στη φύση, δεξιά και δεξιά, αριστερά, θα δεις να λιθωρείς το μάτι. Εδώ είχα βρει και ένα βρακί, θυμάμαι. Άρα, το ωραίο μύρισε. μέρος. Το μύρισε κιόλας το βρακί. Το πήρε, λες σπίτι. Το μύρισε Εγώ κιόλας. δεν το πήρα. Το είχα βγάλει φωτογραφία, τα ανεβάσω μετά. Με τον κορονοϊό πριν 1 χρόνο. Το μύρισε κιόλας το βρακί. Όχι, μωρέ, το είχε αφήσει ένας. Να κάνει πλάκα. Ναι, το μύρισε. Καλά, πού το ξέρεις αυτό, ότι δεν το άφησε ένας και δεν το άφησε μία. Ένας του είχε κάνει, τα είχα και καλά για να κάνει πλάκα σε εμάς. Ναι, Που ερχόμαστε εδώ μερικές φορές και συζητάμε. ναι, Τι συζητήσεις γίνονται εκεί, Τάτσι, με την παρέα. Καλά είναι, εντάξει. Άλλαξε Ναι, πολύ όχι, και μωρέ. τα βράδια. Τώρα δηλαδή αυτοί που έρχονται με τα σκυλιά εδώ δεν ήρθαν, τώρα έτυχε να μην έρθουν. Άλλες φορές που έρχονται καθόμαστε και μιλάμε. Ναι. Τι σκυλάκια έχεις, Μαζεύονται Τάτσι μου, 120 εσύ? άτομα. Τι σκυλάκι έχεις. Ή μοίημα. Άλλοι φέρνουν λικόσκλα, ότι έχεις- pitbull, ότι έχεις- rottweiler. Τι έχεις? Ή μοίημα. Α, η μήμα. Δεν έχω ράτσα, εγώ δεν είμαι ράτσα. Μήμα. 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 Ναι, μοίημα. Δεν θέλω ράτσα. Σκυλάκι να πάμε βόλτα. Έχεις καταλάβει. Θέλει απλά ένα σκυλί για να τον φέρνει βόλτα, να τον βλέπουν εκεί πέρα τα τεκνά, μπας και γίνει τίποτα. Α, Πού έχει? τι, δηλαδή είναι δόλωμα είναι το σκυλί. Ναι, τι, ρε, παιδί ναι, μου, ρε, που ζει, δόλωμα. δόλωμα το όχι, δεν ακούς. Τι λέει ένα σκυλάκι, λέει να το πηγαίνω βόλτα. Πάει με το σκύλο Βόλτα να είναι ήρεμο. Πάει με το σκύλο βόλτα, τάκα, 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 κοιτάει δεξιά-αριστερά.
Είναι Πώς ήσυχα τα για σκυλάκια. για ξανακάνε λίγο και χαμήλωσε την κάμερα πώς πάει η βόλτα. Έτσι. Για με το πάμε. σκύλο έτσι, κοίτα. Φοβερή βόλτα, Τάτσι. Τα βλέπεις αυτά τα σχέδια, έτσι. Βέβαια. Έτσι. Βρήκα και ένα κοριτσάκι. Προχτές ήταν 3,5 ώρα το βράδυ, ήταν Έκλαιγε. 16 χρονών και κυκλοφορούσε 3,5 ώρα το βράδυ έξω. Οι γονείς πρέπει να προσέχουν τα παιδιά μερικές φορές, γιατί δεν είναι καλό 16χρονο να κυκλοφορεί 3,5 ώρα το βράδυ. Δεν είναι το όπως παλιά, ρε παιδί μου, του δίνουμε και σαν συμβουλές αυτό. Ναι, Σωστός το ο δίνεις Τάτσης. συμβουλές. Και τι έκανες με το κοριτσάκι 16 χρόνων που το βρήκες? Του μίλησα. Και τι του είπες? Μου λέει στην αρχή, μπορώ να του χαϊδέψω τα σκυλιά, είναι ρήμα, χάιδεψέ τα. Και πιάσα συζήτηση. Και μετά. Είχε πρόβλημα με το σπίτι της και είχε φύγει ή τι. Δεν ξέρω, ήθελε να βγει να περπατήσει, μου είπε μόνο, αλλά ξέρεις, καμιά φορά μπορεί να συμβούν πολλά έξω. Σωστός 3,5 ο ώρα. Τάτσης. Εσύ Σωστός δεν ο Τάτσης. Δεν είναι Τάτσι. παίξει γέλαση. Εδώ που είμαστε εμείς 44 χρονών φοβόμαστε, όχι 16 χρονών κουριτσάκι. Να Έλα, σου πω, φοβάσαι Να Σάκη, εσύ, βγουν ρε, 5-6 Τάτσι. μαντρακαλέ. δεν πιστεύω να κάνεις τίποτα στο κοριτσάκι. Όχι βρε, ανώμαλος είμαι, 16 χρονών. Είπα κάνει 5-10 τέτοιο συμβουλές, λέω Είναι πρόσεξε, ωραίος. μην κυκλοφορείς τέτοια ώρα. Είναι ωραίος Δεν ο μπορεί να Τάτσης γίνουν αυτά. μπαμπάτς. Αλλά και εδώ πρέπει να λέγονται αυτά. Γιατί οι πιτσιρικάδες μας ακούν. Άλλο το τρολάρισμα, άλλο η πλάκα, αλλά μερικές φορές 16 χρονών που πάει ένα κοριτσάκι έξω. Και αγόρα ακόμα. Να κυκλοφορεί. 3,5 Κάνει- ώρα το βράδυ. Κάνει για μπαμπάς ο Τάτσης πάντως. Έτσι όπως μου τα λέει. Ναι, Ναι, σίγουρα. μωρέ, εντάξει. Δηλαδή είναι και λίγο επικίνδυνο 16 χρονών τώρα κυκλοφορεί 3,5 ώρα. Και ειδικά στο σημείο που είσαι από ό,τι έχω καταλάβει. Εντάξει. Δεν ήμασταν στην πόλη μέσα, ρε παιδί μου, αλλά σου να είναι μόνο κοριτσάκι 16 χρονών. Το Σάββατο το Και να βράδυ είναι πήγες πάει έξω. να πάρεις τα πουράκια. Μπράβο. Και να πάρω και τσιγάρα. Μήπως Γεια γκάς σας είπαμε. κύριε Μιλτιάδη. Γεια σας. Ο Τάτσης δεν είναι οικολόγος, είναι κολολόγος. Ναι. Σωστό. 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 Κολολόγος. Είναι Σωστό. κολολόγος. Είναι ο γνήσιος Έλληνας κολομπαράς της Υπήρου. Έτσι. Οικολόγος όμως. Σπάνια ράτσα, όπως ο Μολοσσός της Υπήρου. Κάτι τέτοιο Ναι, εννοεί. ναι, έτσι ακριβώς. Αρχαία ράτσα. Έτσι. Ο γνήσιος, ο παλιός, κατάλαβες. Μην το χάσουμε. Ναι, αυτός. Δεν θα Αυτή την διαιωνίσει το είδος όμως από ό,τι βλέπω ο Τάτσης. Δεν διαιωνίζεται από τον κόλλο το είδος αυτό. Έχει εκλείψει για αυτό το λόγο, γιατί δεν μπορεί να γίνει η διαιώνιση από τον κόλλο. Χέσκασε και η Στέλλα. Πάρε τα λεφτά μου. Μόνο με, πώς το λένε, μόνο με εξωσωματική ναι. Όπως Να σου κάνουν πω. στα πάντα. Βγάλε με λίγο να μπει η Στέλλα λίγο. Τώρα που είναι και ο Μιλτιάδης μαζί με το Τάτσι. Για βγάλε με να μπει η κυρία Στέλλα. Οχ. Θα μιλήσει για τον κολολόγο. Ωραία το κολολόγο. Κάνω Ναι, ναι. Αυτό που είναι ωραίο. Μου άρεσε. Από εδώ και τώρα θα σε λέμε κολολόγο. Αυτό είναι ωραίο Τι σλόγγαν. γίνεται με το μικρόφωνο σου, Καινού. το δικό σου. Έχεις το κινητό σου δίπλα, πάτε από εκεί. Εγώ. Μωρό μου, Άκη, που είσαι, κάβλα μου. Εδώ έξω στη φύση. Και επιστροφή Θες να στη κάνουμε, φύση. να σου πω, θες να κάνουμε σεξ στη φύση. Μου αρέσει πολύ Στέλλα. Να σε Τα νέα κυνηγάμε στα ταιριάζουν, ναι. Τα πάντα νέα και στα ταιριάζουν πορτάρια. με τον Άκη. Πάρα Πολύ. πολύ. Θα κάνετε ωραία κολολογικά παιδιά. Γεια σου, Μίλτο, μωρό μου. Γεια σου. Άκη, σε θέλω να κάνουμε στη λίμνη σεξ. Εκεί στη Θα λίμνη. πουλήσουμε ρε Στέλλα εκεί, όχι στη λίμνη. Δεν έχω και μπράτσα να σε πάω στο νοσοκομείο μετά. Θα μας πάει ο Μίλτος. Ναι, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Ναι. Θα κάνετε πολλά κολολογικά παιδιά. Πάρα πολλά.
Σε θέλω, Άκη μου, σε θέλω. Και εγώ, Στέλλα μου, πολύ. Άκη, να σε ρωτήσω κάτι. Άκη, πόσο πόντους έχεις? 8. Έλα, πες την αλήθεια. Πες την αλήθεια. 8. Ψέματα λέει. 23 8 είναι, βρε. Στέλλα. 8. 23 έχει ο κολολόγος. Ναι, όχι. Εγώ σου έχω πει, Τάνια, τόσα χρόνια θέλω τον άντρα να έχει καλά ροδάκινα. Να χτυπιούνται, από κάτω. Θα σε χτυπάει κολοτρυπίδα. Θα σε χτυπάει κόλο τα ροδάκια. Εμένα μου αρέσει και λίγο οθωμανικά, δεν μπορώ. Είναι. Θα σε χτυπάει από κάτω, Στέλλα, μην ανησυχείς. Του κρέμονται, είναι πετσόδες. Πολύ ροδάκι. Ακούς, σήμερα η Αλίκη θα κάνει live στο TikTok. Ποιος? Η Αλίκη. Γάμισε την Αλίκη τώρα, με την Αλίκη θα ασχοληθούμε, ρε Στέλλα. Να σου πω, Άκη, δεν θα κάνουμε σεξ. Γάμισε την. Άκη, θα κάνουμε. Είναι γιατί με κρατούν από τα κεντρικά. Ναι, κύριε Μελκιάδη. Δεν θα κάνουμε σεξ στη λίμνη. Ναι, μου αρέσει. Εδώ στη λίμνη. Τάνια, συμφωνείς να το κάνουμε με τον Άκη? Φαντάζομαι εκεί στη λίμνη να σέρνεστε εκεί στα βραχάκια στις πέτρες. Να σε σέρνει. Να παίζει και το κομμάτι ένα καλοκαίρι. Να έχει και μουσική ένα καλοκαίρι, τραγούδι δίπλα. Να έχει καριτά τα μαλλιά της στη φίλη μας. Γεια σου, Στάθη. Γεια σου Στέλλα. Λοιπόν, εσύ Στέλλα θα είσαι βλάχα ντυμένη. Βλάχα, Ναι. είσαι μέσα εκεί στη λίμνη, στο δάσος. Και ο Τάτσης θα είναι ο Οθωμανός κατακτητής. Ναι. Και η κάμερα ποιος θα την τραβάει? Θα Εγώ. βρούμε, μην αγχώνεσαι, θα του βάλουμε GoPro στο κεφάλι. Θέλω την Τάνια, η Τάνια να το τραβάει, η Τάνια. Μην Τάνια. Εσύ, Στάθη, θέλω να είσαι. Να σου πω, μπορείς, Άκη, να ντυθείς και αστυνόμος. Ωραία, θα με εκτυπώσεις. Όχι, δεν πάει στη λίμνη τώρα με τον μπασάκι την τέτοια εκεί πέρα. Ο Οθωμανός θα ντυθεί. Οθωμανικά. Δεν πειράζει, Στέλλα, να συμμετέχει και ο Θεοχάρης, γιατί έχω ακούσει για το Θεοχάρη, έχει και αυτό γύρω στα 20. Όχι. Είμαι δύο πλήν. Εγώ είμαι δύο πλήν. Ο Στάθης έχει κάνει στη ζωή του και είναι. Στάθη, είσαι παντρεμένος και δεν θέλω. Ναι, εκτός από αυτό είμαι και -2. Πού να πας τώρα με μένα, -2 τώρα είναι θέμα. Τάτσης βαράει 22-24. Ναι. Να σου πω, Τάνια, όταν θέλουν να είμαι όρθια, να χτυπάνε αυτά τα δύο. Πώς σε λένε αυτά που έχουν. Ναι. Θα σε χτυπάνε για τα καλά. Θα φτάνει η μήτρα, σάρμπισα. Ναι, Να χτυπάνε οι μπάλες του μπιλιάρδου. Ναι. Με τη στέκα. Για, να σου πω, Άκη, για σήκω λίγο να δω. Για βγάλω το παντελόνι σου να δω. Κοίτα. Να με πάρω μάτι κι άλλοι εδώ. Κοίτα. Γι' Δεν πειράζει, άμα σε πάρει πριβέ όμως δεν θα του το σηκώσεις όμως. Και με δύο σφίδια τώρα. Έτσι. Καλά σου λέει. Πριβέ γίνονται αυτές οι δουλειές. Όταν σε παίρνει πριβέ, δεν το σηκώνει στην κοπελίτσα. Ναι, δεν μου το σηκώνει. Το σηκώνω, μωρέ. Αλλά δεν θέλει. Το κλείνει, δεν σηκώνει θέλω εγώ να δω. να το σηκώσει Για και σηκώνει εγώ φεύγει. να Άντε, δω. λέω να πούμε, Άκη. έκανα τόση δουλειά. Άκη, για σήκω Έλα. λίγο, βγάλε λίγο το βρακί σου. Να δω τι φοράς, τι χρώμα είναι. Ρε Τάτσι, η φωτογραφία δεν έχει πάει στην κυρία. Έχει πάει φωτογραφία. Και τότε γιατί ρωτάει. Πού ξέρω, θα είναι με δίκη σε βράγκο το πάλι εδώ στον κόσμο. Έχω στείλει, ρε παιδί μου. Έφυγε τώρα, ορίστε, όταν μιλάω έτσι φεύγει. Ναι. Μήπως πρέπει να βγάλεις καινούριες, να πας εκεί στο χωράβι της κουρεύεις και κουνιέσαι. Λέω να κάνω ένα βίντεο κλιπ μετά στο χωράφι. Να κάνεις, εγώ Τάτσι πιστεύω ότι αν γινόταν και την τζάκουν στην κυρία Στέλλα θα βάζε τα κλάματα. Είμαι σίγουρος. Ναι. Από τη χαρά. Τώρα από τη χαρά θα είναι, δεν ξέρω. Από τη χαρά που θα έχει καιρό να δει. Και κλαίμε από τη χαρά μας. Έτσι όπως κουνιέσαι λοιπόν σε δύσκολη καντέρα, είναι καιρός να μην χωρασκευεθεί και να της το στείλεις. Πριβάξου. Έχω στείλει, βρε.
Τι γίνεται με εμάς πότε, τι θα κάνω εγώ, τι είμαι guest star, να υπογράφω κιόλας. Εδώ το έχεις, την έχεις μοιράσει σε άντρες, σε γυναίκες. Ναι, σε μήπως τη πρέπει να κάνω και μοιράσεις. μήπως πρέπει να βγάλω φωτογραφίες με Πάει κι αυτόγραφα. αυτός. Δεν κατάλαβα. Να υπογράφω το αυτόγραφο, πάρε μια φωτογραφία. Πάμε καλά εδώ μέσα, ρε. Άμα να βγάλω φωτογραφίες και να τις υπογράφω. Αν θέλουν, να έχω και αυτόγραφα. Τάτσι, Dick pic. άρχοντα, πάρε μας τα υπάρχοντα. Ναι. Να υπογράφω. Τατσισάκης Κολομπαράς. Ναι, Αυτογράφα. υπογραφή με τι θα είναι. Παλιά βάζανε κερί και σφραγίδα. Εσύ θα βάζεις κάτι άλλο για υπογραφή. Ναι. Κάτι άλλο. Θα βάζω το χισαμόλ. Σου κόβει όμως, λέω, Τι μου κόβε, δεν μου κόβει και πολύ ρε παιδί μου. Σου κόβει εννοώ το κορδόνι από τα σκυλιά όταν θα πηγαίνεις βόλτα. Και το ξαναλέγεις. Α, ναι μωρέ. Να ρωτήσω ναι. κάτι. Η κυρία Στέλλα ξέρουμε περιοχή. Περιοχή όχι. Α. Δεν γνωρίζουμε. Καλή κοπέλα. Το έχω Είμαι καταλάβει celebrity αυτό. ρε παιδί μου. Ένα celebrity πάντα υπογράφει τις φωτογραφίες. Ναι, πλέον έχεις γίνει όντως. Δηλαδή αρχίζει Ναι. να φοβάται κοιτάνια τώρα να ξέρεις. Δεν ξέρω εμείς αρχίσουν και Ναι. ρημώνες τώρα. Ναι. Δηλαδή σε λίγο πιστεύω η Τάνια δεν θα σε βγάζει στα live της. Θα το βγάζω γιατί μοιράζει πολλά πουτσό αυτόγραφα. Ο celebrity Τατσισάκης στο παράθυρο, μάλιστα. Ωραίος. Πολύ ευχάριστο γεγονός. Δεν τον έχεις παρατηρήσει στα βίντεο του περπατάει με καμάρι. Ναι, το έχει, ναι, το έχει. Συγγνώμη, αν δεν πινέψω το σπίτι μου θα πες να με πλακώσει. Σπίτι δικό σου, Τάτσι, έτσι. Δικό σου σπίτι. βέβαια. Να ξέρει, έτσι, Δικό, να ξέρουν ναι, και τα ναι. κορίτσια εδώ. Να ξέρουν και τα κορίτσια. Βέβαια. Μόνος σου. Μόνος, ναι. Ωραία. Εγώ και τα σκυλιά μου μόνο. Ναι, ρε παιδί μου. Και να ξέρουν τα κορίτσια. Ναι. Κορίτσια, εγώ Ναι. και τα πάντα. Οτιδήποτε. Άφυλα. Η πόλη. Απλώς έρχονται, Ναι, ασυνόδευτος σωστό. έρχονται μία ώρα μόνο, δεν τα θέλω παραπάνω. Μία ώρα και μετά κλωτσά έξω από το σπίτι. Όχι παραπάνω. Δεν θέλεις πολλά Τάτσι, Όχι. Μάλιστα. Ψεύτικο προφίλ είναι αυτό που γράφει τώρα από κάτω. Γάμισε το. Πήγαμε. Ναι. Αυτό που γράφει από κάτω. Έφαγε το μπλοκάκι του, θα μας δει την επόμενη. Τώρα, δεν απαντάμε σε τέτοια σχόλια. Γενικώς απαντάμε, αλλά στη μαλακία δεν απαντάμε. Αυτό ναι. Στη μαλακία ποτέ. Γιατί πρέπει να φύγει και από μέσα από τον εγκέφαλο. Ξέρεις, άμα δεν την παίζει μία στο τόσο, παθαίνει μπλοκή ο εγκέφαλος. Τώρα μιλάς σαν δόκτωρ. Ναι ρε παιδί μου, πρέπει να φύγει λίγο γιατί από το πολύ οι μαλάγκες μετά δεν ξέρεις τι γράψει από κάτω. Σωστός. Πρέπει να εκτονώνεται μία στο τόσο ο εγκέφαλος. Ακούτε τι λέει ο Τάτσης, έχει και μια εμπειρία σε αυτά. Εσύ τον εκτονώνεσαι μια φορά στο τόσο. Ναι, μία στο τόσο εκτονώνομαι για να μην κολλάει πολύ ο εγκέφαλος και αρχινάω και γράφω μαλακίες μετά. Και όλα Δεν αυτά χρειάζεται τόσο πολύ. Και όλα αυτά που γράφεις δηλαδή τα σκέφτεσαι. Ναι. Δεν τα αντιγράφεις. Για να... Γράφω ρε παιδί μου, γράφω την αναπνοή. Τι κάνει η αναπνοή, άμα γράψω ολόκληρο σεμινάριο θα γράψω. Ας διαβάσει τι κάνει η αναπνοή ένας άνθρωπος. Τι κάνει ο εγκέφαλος, τι κάνει το κάθε ένα όργανο. Να ασχοληθεί ο ίδιος, αν θέλει. Αν δεν θέλει, μία από τα διάβαση, μία από δεν τα άδει, τότε αδιάφορο. Άρα μετά παθαίνει μαλάγκες ο εγκέφαλος. Κανένα χωράφι έχουμε πάνω να μπράβο. φέρω τα μελίσια, Τάτσι. Έχει καμιά δοφορία εκεί πέρα που έχεις περιουσία. Χωράφω, όχι εκεί που έχω εγώ. Διαμαντής με fake. Το φιδάκι Ναι, έπρεπε να ήμουν τώρα πίσω, σε ένα σημείο εδώ πίσω έχει ένας μιλίσια Ναι, και τα βάζει εδώ πίσω. ναι, εσύ Μια φορά ήταν- ιδιοκτησία σου έχεις να μπούμε, αυτό σε ρωτάω. Όχι. Ξερός είσαι. Ναι.
Ξερός ο Τάτσης. Μόνο σπίτι, κορίτσια και κόλλη, μόνο σπίτι. Και σκυλιά. Σπίτι, ναι. Μόνο σπίτι. Μιλήσα δηλαδή, αστυνόμο, έχει εδώ ένα σπίτι σου. Ναι. Καλά, μία στο τόσο. Αλλά μια φορά φώναζε γιατί κάτι γκάο μπίο πέταξαν τις μπύρες. Ναι. Και ξέρεις πώς πάει το Μιλής. Έτσι. Μπύρα, καφέ, πετάω στο χορτλά, πάει το Μεσίλ. Πάω εγώ μετά να πάρω το Μιλής. Ναι. Από το Μέλ και γίνεται της Μουρλής. Γιατί ο κάθε άνθρωπος είναι ανεύθυνος. Δεν μαζεύει τα σκουπίδια του. Εδώ Σωστό γράφει αυτό ο που λες. Μητσιάδης κάτι ότι μόνο μαλακίες λέει γράφεις. Ποιος? Δεν γράφει, μιλάει τώρα. Όχι, Τώρα δεν μιλάω. γράφει. Όταν γράφω όποιος θέλει είναι, κοίτα, οι μαλάγκες θεωρείται αυτός. Για μένα δεν είναι η μαλακία. Ας μάθει ένας αναπνοή 3-3. Μπορεί να την κάνει? Όχι. Γιατί δεν έχει διδαχτεί το σώμα. Ο νους όμως λέει ναι μπορώ. Αν πει σε έναν άνθρωπο κάνει αναπνοή 3-3 δεν θα μπορέσει γιατί δεν την έχει μάθει ποτέ. Άρα όταν διαβάζει. Πες μας γιατί άσε τα 3 Αυτοί και που- 3. Αυτοί που κάνουν ψαροντούφεκο τη γνωρίζουν την 3-3 όμως. Ναι. Όχι. Γιατί έχουν εκπαιδευτεί, έχουν εκπαιδεύσει το σώμα τους ρε αστυνόμε. Εγώ Μα να πάω να ρωτάω κάνω για να ψαροτούφικο μαθαίνω, δεν θα παιδί μου, μπορέσω. ρωτάω για να Ναι. μαθαίνω. Ρωτάω. Ναι, ναι. Στο μπούκι επάνω το 3-3 δουλεύει. Ναι, δουλεύει. Εντάξει. Δουλεύει. Τι γίνεται? Εντάξει. Καλά, ωραία. Καλησπέρα σας. Έλα μου αρέσει Για Κάση. να δούμε το φίλο σου που σε χαιρετάει, Τάτσι. Για να δούμε ποιοι σε χαιρετάνε. Έχει δίκιο τώρα. Κούντος. Δεν είδαμε τίποτα. Όλοι εδώ θα δούμε ρε, ορίστε. Γεια σου φίλε. Θες μια καλησπέρα. Τι κάνετε, είστε καλά? Ο Τάτσης είναι φίλος σας. Να είσαι το λίγο, έλα κάμερα, την κάμερα. Έλα να σε δω λίγο. Έλα, κάτσε. Φέρε εδώ τον άντρα που μας πει για σένα. Να δούμε Ωραία. αν αληθεύουν. Δεν ξέρει το παιδί εδώ, ρε. Έλα, μίλα, πες τι θέλεις να πεις. Πού Τι είναι? έγινε, καλησπέρα σας. Τι κάνετε, είστε καλά? Πού είναι? Κάτσε να τον βλέπουμε, καλά είσαι. Καλά. Έλα, πες τι θέλεις να πεις στο παιδί. Ρωτάς. Ο Τάτσης είναι φίλος σας, τον γνωρίζετε εκεί στη Λίμνη. Βρισκόμαστε έτσι που και που. Πώς τον βλέπετε σαν τύπο? Καλός είναι. Αυτό λέμε κι εμείς. Να είστε Τι καλά, κάνετε? καλή συνέχεια, Τι καλή βόλτα. κάνετε εκεί στη Λίμνη, τι κάνετε που κάθεστε. Τη βρίσκουμε, θέλεις να έρθεις να τη βρούμε παρέα. Αχα, Αφού δεν την έχεις καλέσει. Σε ρώτησα πριν και είπες δεν την έχεις καλέσει. Δεν φταίω εγώ. Οι γιατί άντρες φεύγει, κάνουν την προσέχετε. πρόταση. γιατί φεύγει Τάτσι από το παιδί. Πολλά ρωτάς. Καλησπέρα Κωνσταντίνος. Πολλά ρωτάς. Καλά ξυμνητούρια. Δεν τον είδα πολύ φανατικό. Δεν τον είδες, Μμμ. Και κόβεις ένα το μάτι σου, γαρίδα. Απ' όλα. Ποιος είναι ο Ηρητό. Κωνσταντίνος 155 που θέλει να πει. Δικό μας παιδί, ο δήμαρχος, δικό μας παιδί, δικός μας, να ξέρεις. Εδώ πετάμε τα σκουπίδια, Μπράβο Τάτσι μου. Το θανατικό παιδί πήγαινε δείξει μας Τάτσι. Καλησπέρα, πάω, καλησπέρα, φεύγω. καλησπέρα. Καλησπέρα σας, Τάτσι, καλησπέρα. Τάτσι, σκόρδα, Έλα, να κουβαλάς, Κωνσταντίνε. να κουβαλάς σκόρδα αδελφέ μου πάνω σου. Σκόρδα να κουβαλάς, έχουνε φάει όλοι, σε έχουνε φάει. Κακό μάτ ρε, μην πέσω και πτηνά εδώ με τέτοιο μάτ. Του βάπου να Αδαμάζουνε. πέσει με Με τέτοιο κρυσού- μάτ. Ω, ξέρεις, Δεν πέφτει. το μάτ. Πρέπει να αγοράσω ένα ματάκι εδώ να βάλω εδώ μπροστά. Ναι, ναι. Τι ματάκι ρε, έτσι πρέπει να πάρεις μάτι από Κοίτα. κροκόδιλο. Για Μπράβο. μένα προσωπικά πρέπει να κουβαλάς στην τσέπη σου ένα πακέτο με σκορδαλιά. Έτσι, Για μένα. με σκουρδαλιά, ναι, ναι, ναι. Έτσι. Αν έχω εύκαιρ μπας και πεινάσω να φάω ρε παιδί μου και πάω να φιλήσω η κανένα ή καμία. Κοίτα που Να μην μιλάει το πλησιάζει. κόσμο. Κοίτα Όταν που βλέ- μιλάει δεξιά και αριστερά. Όταν βλέπεις τοξικούς να τους λες καλησπέρα σας, από κοντά μας, πολύ κοντά. Καλησπέρα σας. Πάντα. Η τοξικότητα θέλει σκουρδαλιά. Ναι, Ο ναι, κύριος ναι, Κωνσταντίνος ναι. μας τι κάνει ο κύριος Κωνσταντίνος μας? Καλά είμαι, καλά είμαι. Χαλαρό, χαλαρό. Εδώ βλέπουμε Τάγια ένα μου, να αθλητή. ξέρεις, ο κύριος Κωνσταντίνος είναι ποδολάγνος, έτσι. Ποδολάγνος, σοβαρός. Κοίτα το Σε παίρνει ευχαριστώ από πολύ. πίσω. Το παίρνει από πίσω μου. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, ναι. Να πάτε πιο Πάντα εδώ πέρα. παίρνουμε και μάτι. Εδώ είναι αθλητές, τρέχουμε. Πρόσεχε μη σε Κάνουμε βιάσει κανένας τζόκινγκ. εκεί. Κάναμε απ' όλα τα ωραία εδώ.
Ποδολάκος. Έτσι. Ναι, ο εθνικός ποδολάγνος είναι ο κύριος Κωνσταντίνος. Βέβαια. Βέβαια. Κωνσταντίνε, για να σε δω, αγόρι μου, που καθαρίζεις τα Θα μας ποδαράκια. πει όλα. Αυτά μόνο με το Σουλεϊμάν, όχι εδώ πέρα, με το Σουλεϊμάν μόνο. Εκεί πέρα μου Έχει βγαίνει. γοητεία σαν εμένα, Τάνια. Ο Κωνσταντίνος έχει γοητεία σαν εμένα. Ναι, Μόνο- ναι. Μόνο- Ναι. Τρεις Μόνο στο με το- παράδειγμα έχουν ίδια γοητεία. Με το Τα Σουλεϊμάν μου παίρνεις βγαίνει. και τα άπλυτα ποδαράκια. Ναι, Όχι, και είναι τα ωραίο νυχάκια πόδι. κόβουμε. Βγάλε πόδι τώρα, κύριε Κωνσταντίνε. Πάμε Εδώ πόδι. πέρα πούμε τώρα να βγάλω πόδι. Θα φύγουν πάλι όλοι. Με τις παντά. Όχι ρε, εσύ, όχι. Μα είμαι καθαρός. Το ξέρω καθαρός. για την Τάνια, λέω, που δεν σε γνωρίζει, ρε φίλε. Εμείς το ξέρουμε. Α. Εντάξει, κάπου θα με έχει δει μωρέ. Τι έγινε, τώρα, τι κάνουμε. Καλά είμαστε. Άνοιξε λίγο να σε δω. Δηλαδή λίγο μουτσούνα, ρε φίλε. Να ξέρετε ότι έχει γίνει της τρελής. Ναι, Μόνο αυτό να σας λέω, έχει γίνει της τρελής εδώ πέρα μέσα. μπράβο. Λοιπόν, και έχει πάει σε πολύ ψηλά κλιμάκια κάποια υπόθεση θα πάει. Ναι. Λοιπόν, ενημερώνω εγώ. Θα τα ακούσετε. Εμείς τι θα δουλειά μάθετε. έχουμε με αυτά. Εμείς είμαστε κύριοι Όχι, και όχι, κυρίες εδώ πέρα. ενημερωτικά αστυνομία. Μα στην υπηρεσία πρέπει να το ξέρει. Αυτό ποιον από εμά. Έτσι δεν είναι, να έχει ενημερωθεί ήδη. Εγώ συνταξιούχος είμαι, το έχω δηλώσει. Α, εντάξει, τα κονέ σου τα έχει, δεν μπορεί να μην τα έχει. Τα κονέ υπάρχουν, δεν μας νοιάζει τι κάνουν οι άλλοι. Έτσι. Έτσι για να μπει ο κάθε κατεργάτη να μπει στη θέση του. Η παροιμία Καλά, το λέω, ναι. όχι εμείς. Όχι για εδώ πέρα, ρε παιδάκι μου, τώρα άμα ήταν για εδώ πέρα δεν το έλεγα καθόλου. Μα δεν σου κόβει πια. Έτσι. Αυτό το διαμάντι εδώ πέρα, τον τάτσι που τον εγουστάρω, τον συμπαθώ. Σε φιλικά πάντα πλαίσια. Έτσι. Φιλικά. Μάλιστα. Πάντα. Μάλιστα. Έτσι. Ρε Η τάτσι να σου πω Τάνια έχει κάτι. πάρει το βγαίνει- σοβαρό της. Κάτι την ξύνησε τώρα την Τάνια. Κάτι Μα δεν τώρα. καταλαβαίνω τι λέει, δεν καταλαβαίνω τι λέει. Α, ναι, θέλει καιρό για να πάρεις χαμπάρι. Ναι, θέλει. Σε αυτό έχεις δίκιο. Ναι, έχεις ναι, δίκιο. ναι. Γεια σου Γιαννάκη. Καλησπέρα Γιάννη. Αν προλάβω να δω και τα μελίσσα εδώ πέρα που τα έχει ένας. Για κοίτα, πετάνε, για κοίτα τι κάνουν μέλης. Πετάνε. Πετάνε, αλλά μερικές φορές μπορεί να σε πάρουν και από πίσω άμα πας στην περιοχή. όχι, δεν πας εκεί, πλησιάζεις, σε μαρσάρανε. Ναι, Σοβαρά, Ρε εσύ. Άμα ναι, ναι. Είναι επικίνδυνο Πες, σπορ. είναι επικίνδυνο πάντα από πίσω κι όμως εκεί να ξέρεις μπαίνουμε τάτσι, πίσω από τις κυψέλες πάντα. Μα από πίσω Ναι. να πάει και ο τάτσης. Έτσι, Άμα πας από μπροστά, έτσι, σου την ακουμπάνε πολύ ευχάριστα. να είσαι σίγουρος. Λοιπόν, Όποιος δεν ξέρει από μιλήσια, δράμα. Έτσι. Το παιδιά, κουνάς μια δεξιά, φορά- αριστερά τρέχεις. σου έχω πει αστυνόμοι, μια φορά περνάω φεύγω από ένα μοναστήρι. Την ώρα που πηγαίνω είναι ένας μελισσοκόμος, το έχω πει. Και έβγαζε Όχι. μέλι. Και έβγαζε πώς το λένε, τη σίτα, πώς τη λένε. Τις Γεμάτο μέλι. κυρίτρες με το μέλι. Πάμε. Ναι, και μου λέει, λέω πω φρέσκο, μου λέει το θες, μου λέει 30 ευρώ. Ολόκληρο Μόνο. τέτοιο, δεν ξέρω πώς. Ναι, όπως είναι, μου λέει πάντο, με το τέτοιο ρε, εσύ μου το δίνε. Με την κυρίθρα. Δεν το πήρα ο μαλάκας, δεν το πήρα. Πολύ καλή τιμή. Εγώ 1 εκατοστάρικο τη δίνω. Σόπα ρε, πάνω στην Εύη ήταν αυτό. Σοβαρά, Όπως βέβαια. είναι. Δεν ξέρω, 2.700 μου είπε, δεν κατάλαβα, 2.700 σε... 2,5 Δηλαδή- κιλά μέλι, αλλά θέλει άλλα 5 κιλά μέλι για να χτίσει την κυρίθρα, το κερί της. Άρα, Δεν ξέρω, εγώ σου λέω, μου λέει το θες, μου λέει πώς είναι, μου λέει πάρτο, μου λέει. Και το πήρα ο παιδάκι για μαλάκας. πετρέλαιο. Τι για πετρέλαιο, ναι. Τώρα όλα είναι καμένα από εκεί πέρα, όλα τα πάντα. Άμα τα δεις θα λυπηθείς. Να τα. Ναι. Τάτσι που είσαι. Έχει πάει στα μελίσια. Εδώ είναι το στρατό του Βελισσαρίου, αλλά έχει μιλήσει αυτός. Ναι. Δύο δεν όροφα ξέρω είναι ποιο. τάτσι, δύο όροφα ή μόνο οι κυψέλες έχουν και όροφο πάνω, είσαι μακριά και δεν βλέπω. Δύο όροφα είναι. Δύο όροφα. Δύο όροφα και ένα μονά. Ανάλογα. Ναι. Αλλά είναι επικίνδυνο σπορ να περνάει ένας άμα δεν ξέρει από μιλήσια. Σε γαζώσανε. Καλά. Μπορεί να πας Μια νοσοκομείο. φορά είχαν έρθει 3 και έτριχα. Και ευτυχώς ήταν ο άλλος που τα μιλήσαμε και μου είπε τι πρέπει να κάνω την επόμενη φορά. Έτσι. Αυτά πρέπει μερικές φορές να τα ξέρουν.
Γιατί πιο πολλοί δεν γνωρίζουν από Μελίσσα. Θα κάνουμε αύριο το πρωί, άμα θέλει και η Τάνια, δεν ξέρω, ξυπνάει αργά όμως η Τάνια, να κάνουμε ένα live μελισσοκομικό για την κοινωνία των μελισσών. Αυτό θα ήταν πολύ καλό, γιατί να ξέρουν πέντε πράγματα όταν θα συναντήσουν Μελίσσα τι να κάνουν. Θα τρέξεις, θα κουνάς τα χέρια πάνω κάτω. Τι πρέπει να κάνεις? Να μην κάνεις τίποτα. Ναι. Γιατί πιο πολλοί δεν γνωρίζουν και την πατάνε μετά και λένε πω, τι πάθαμα. Και αν είσαι και μπιτζόβλαχος, γεια σου Αντώνη, και αν είσαι μπιτζόβλαχος Αθηναίος, είναι πολυκατοικία βέβαια. Τι να είσαι. Μπιτζόβλαχος. Τι μπιτζόβλαχος ρε γύφτο, μπουρτζόβλαχο λένε. Μπιτζόβλαχος τον λέω εγώ εδώ. Μπιτζόβλαχη. Γύφτο, μπουρτζόβλαχο λένε. Μπιτζόβλαχη. Τέλος. Όλοι οι μπιτζόβλα μαζεύκαν στην Αθήνα να πούμε. Ελάτε να δείτε Μελίσσα εδώ ρε. Γύφτο βλάχο. Εδώ. Ναι ρε, από χωριό είμαι ρε, δεν είμαι από πόλη ρε. Εδώ, σε θέλω κι εγώ πολύ, πολύ. Μου αρέσει. Έλα Τάκη μετάλλησες θεία σου Τάκη. Άντε, δεν μπορώ άλλο. Πολύ φασαρία. Είδαμε και τη λίμνη, είδαμε και σένα, είδαμε και τα μελισσοκομικά σου, τα είδαμε όλα. Παιδιά, είχα στο κεφάλι μου. Πω, τι βουητό ήταν αυτό. Νταγκλέισο. Να, φεύγει πάλι και η μπλεφαρίδα. Άι, γαμίσου για μπλεφαρίδα. Έχω πόσο? 2 λεπτά για να κλείσει το live. Αυτό το live. Τίποτα μωρή Μαρία, και εσύ το κινητό που πήρες. Μωρή Μαρινέλα, για το μπούτσο καβάλα είναι. Μπαίνεις και κόβεται όλο το live. Εδώ πίνω το καφί μου. Ακριβώς, Ζωνιάρχο. Είχε τζιβαέρι. Άντε πάλι με τον ύμνο. Τον ύμνο του υποπόταμου θέλετε? Δεν μπορώ, ρε παιδιά. Πρωί-πρωί να ακούω το φιδάκι ο Διαμαντής. Κάτι ήθελα να πω και το ξέχασα. Γεια σου ρε Τσόμο, Τσόμο. Άντε να σας βάλω τον ύμνο για να... Diamante, uno diamantis. Diamante, uno diamantis. Diamante, uno diamantis. Που κάνετε που πάει. Φαίνεται διαμάτο μου ότι ξενό κοιτάει. Διαμάτο, uno diamantis. Που κάνετε που πάει. Φαίνεται διαμάτο μου ότι ξενό κοιτάει. Το πάει κι άλλη μια φορά. Διαμάτος, η